Το πρώτο ναυαγοσωστικό ιατρείο πρώτων βοηθειών στην Ελλάδα λειτουργεί στο Ρέθυμνο πάνω στην άμμο της παραλίας. 12 περιστατικά πνιγμού έχουν διαχειριστεί ναυαγοσώστες στις παραλίες του Δήμου Ρεθύμνου φέτος, χωρίς καμία απώλεια ζωής και με αποκορύφωμα τη διάσωση της Ρωσίδας τουρίστριας μετά από μάχη με τα κύματα επί 20 ώρες πάνω σε στρώμα θαλάσσης. Μακάρι να μην έχουμε κανένα πνιγμό ή τουλάχιστον να έχουμε όσο δυνατόν λιγότερους πνιγμούς. Έχουμε κάνει με πρωτοβουλία της Παγκρίτιας Σχολής Ναυαγοσωστικής σε ένα ιατρείο. Μέχρι τώρα 12 διαθέσεις στο Ρέθυμνο, εκ των οποίων μία εισήχθηκε στο νοσοκομείο αλλά είχε έρθει ο τέλος. Με αποκορύφωση τη διάσωση σε συνεργασία με το Κεντρικό Νημερωτικό Ρεθύμνου, μια γυναίκα μετά από 20 ώρες συμμετείχε το δικό μας σκάφος στη διάσωση αυτής. Η Παγκρίτια Σχολή Ναυαγοσωστικής ως ανάδοχος του έργου έχει εξοπλίσει πλήρως το Ιατρείο Πρώτων Βοηθειών. Οι ναυαγοσώστες διανέμουν καθημερινά φυλάδια, ενώ το ιατρείο χωροθετήθηκε δίπλα στις υποδομές πρόσβασης στον ΑΜΕΑ στην παραλία για να βοηθούνται από το ναυαγοσωστικό προσωπικό. 17 πύργοι με ισάριθμους ναυαγοσώστες έχουν στηθεί στις παραλίες του Δήμου Ρεθύμνου, ενώ τα Σαββατοκύριακα υπάρχει και γιατρός. Το ιατρείο είναι πλήρως εξοπλισμένο, ενώ απεινιδωτής υπάρχει τόσο στο ναυαγοσωστικό πλοιάριο όσο και στο ιατρείο. Μεγάλη μπουκάλα οξυγόνου, έχει ένα έξτρα απεινιδωτή, εκτός δηλαδή το περιπολικό μας σκάφος που έχει απεινιδωτή μέσα, έχουμε και ένα έξτρα απεινιδωτή εδώ. Έχουμε πλωτό φορείο, έχουμε σπαστό φορείο, έχουμε εξειδικευμένο φαρμακείο και κάθε μέρα θα υπάρχει ένας ειδικά εκπαιδευμένος ναυαγοσώστης για τις πρώτες βοήθειες. Σαββατοκύριακο θα φέρουν γιατρό. Σημαντική συμβολή στη δύσκολη στιγμή των ιδιοκτητών jet ski που δρούν άμεσα, ενώ θα γίνουν επαφές για την εθελοντική συνδρομή και των Σαμαριτών, έτσι ώστε να μην σημειωθεί κανένας πνιγμός φέτος. Αν βυθιστεί μια βάρκα ή κινδυνεύσουν 5 άτομα, μπορούν να πιαστούν γύρω-γύρω από αυτό. Και να προσφέρει βοήθεια. Είναι καινοτομία δική μας, Παγκρίτια Σχολή Ναυαγοσωστικής. Σε κάθε περίπτωση, οι λουόμενοι θα πρέπει να ακολουθούν τις συστάσεις των ναυαγοσωστών και να αναφέρουν τα όποια προβλήματα υγείας υπάρχουν. Και συστήνω στους λουόμενους να κολυμπάνε σε οργανωμένες παραλίες όπως είναι αυτές του Ρεθύμνου και όπου υπάρχουν ναυαγοσώστες και να μην διστάσουν να πούνε οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει με κάποιο γονιό τους, παιδί τους, επιληψίας, παθολογικό αίτιο, να τραφέρουν στον ναυαγοσώστη, τον εκάστοτε στον πύργο που θα πάνε.